Κάνουμε την αρχή. Αλλά δεν μένουμε έτσι. Θα συνεχίσουν και άλλα εργοστάσια. Εμπορικές επιχειρήσεις, πολυεθνικές. Θα αρχίσουν κατόπιν οι αγρότες να οργανώνουν την παραγωγή τους σύμφωνα με τις ανάγκες των φτωχών λαϊκών στρωμάτων. Οπότε να μην λείπει τίποτα και από κανέναν. Το 2010, όταν τότε μια σειρά προβλημάτων έφερε επίσημα το Σωματείο σε δυναμικούς αγώνες, όπως με απεργίες εντός εργοστασίου, κλείσιμο της κεντρικής εισόδου του εργοστασίου και άλλα πολλά, γιατί υπήρχαν περικοπές. Στους 17 μήνες που ήμασταν απλήρωτοι, έγινε μια γενική συνέλευση όπου ρίχθηκε εκεί για πρώτη φορά η ιδέα και δουλέψαμε μέσα από την γενική συνέλευση και είδαμε ότι είχε αποτέλεσμα. Είδαμε ότι με το να είσαι άνεργος δεν υπήρχε ελπίδα πρώτα. Βλέπουμε τι γίνεται σήμερα με την κρίση που κυκλοφορεί, δεν υπάρχουν δουλειές. Οπότε η μόνη μας ελπίδα ήταν να ανοίξουμε το εργοστάσιο. Λοιπόν, πήραμε την απόφαση αυτή γιατί δεν γινόταν άλλο. Είχαν φτάσει στα όρια, έχει αλλάξει η ζωή μας, η κρίση έχει αλλάξει όλο τον κόσμο. Ήταν ένα καλό σκεπτικό να γίνει αυτό, εφόσον η εργοδοσία μας παράτησε και άφησε τους εργάτες έτσι απλήρωτους τόσο καιρό. Το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε είναι να πάρουμε στα χέρια μας το εργοστάσιο, με μια συνεργατική εταιρεία φυσικά, η οποία θέλουμε να επεκταθεί και σε άλλα εργοστάσια τα οποία έχουν το ίδιο πρόβλημα και έχουν μείνει άπραγοι και αυτοί και χωρίς να πληρωθούν. Και ανοίγουμε ένα καινούριο δρόμο για όλους. Εδώ είναι το πόστο που δούλευα από πάντα. Είναι η δουλειά που ξέρω και γνωρίζω εδώ μέσα καλύτερα. Εμείς αυτό που προσπαθούμε είναι να ανοίξουμε τη δίωδό μας για να έχουμε το εργοστάσιο κατά δικό μας. Τώρα ήρθε η ώρα να πάμε για δουλειά. Πρέπει να κάτσουμε να δουλέψουμε, να βγάλουμε αυτά τουλάχιστον που είναι χαμηλά χρηματοδοτούμενα και μπορούμε να τα χρηματοδοτήσουμε από μόνοι μας, να κάνουν μια, δύο, τρεις φορές το κύκλο, ώστε να μαζευτεί ένα κεφάλαιο και εμείς να μπορούμε να επιβιώσουμε, αλλά και να χρηματοδοτήσουμε ώστε να μπορέσουμε να αγοράσουμε τα ακριβά υλικά για να ξεκινήσει μια κανονική παραγωγή και να μπει στη διαδικασία του εργοστάσιου να δουλεύουμε σε πλήρη χρόνο, όλοι οι εργαζόμενοι και περισσότεροι ακόμα. Γιατί μάλλον δεν φτάνουμε αυτοί οι εργαζόμενοι που είμαστε, θα χρειαστεί να πάρουμε και από άνεργους της πόλης για να συμπληρώσουμε την παραγωγή. Νιώθω πολύ μεγάλη χαρά, γιατί ξεκινάμε να λειτουργήσουμε το εργοστάσιο. Συνάδελφοι, λοιπόν, ευχόμαστε να ευοδοθούν οι κόποι μας, σαν τον παλιό καλό καιρό. Νιώθουμε σαν μικρά παιδιά, σαν να μην έλειψε ούτε μια μέρα που σταματήσαμε να δουλεύουμε. Εγώ είμαι Παναγιώτης, είμαι συντηρητής εδώ στο εργοστάσιο, στη Βιομέ, και ετοιμάζουμε τώρα την πύλη κάτω που θα ανοίξουμε και είμαστε έτοιμοι για το ξεκίνημα και δεν καταλαβαίνουμε γιατί. Νίκης στον αγώνα της μεταλλευτικής και αυτοδιαχείριση της παραγωγής. Βγήκαμε και ζητήσαμε ανοιχτά βοήθεια από σωματεία και συλλογικότητες και βρήκαμε κάποια ανταπόκριση. Και εκεί μπορούμε να πούμε ότι άρχισε και ουσιαστικά να δουλεύει η αλληλεγγύη, όχι μόνο προς το να βοηθηθούν οι συνάδελφοι, αλλά και παραπέρα στο πώς μπορούμε καλύτερα να λειτουργήσουμε το εργοστάσιο. Με μια σχετική καθοδήγηση και ιδέες από ανθρώπους που μας πλησίωσαν, φτάσαμε στο σημείο να έχουμε μια καλύτερη άποψη στο πώς μπορούμε να λειτουργήσουμε. Και λέμε επίσης πως οι εργαζόμενοι της Βιομέ, συνάδελφοι και συναγωνιστές, είναι μια χούφτα άνθρωποι. Σαν μια χούφτα που κλείνει μέσα της στο χιόνι. Που την κάνουμε χιονόμπαλα και την πετάμε. Την πετάμε στην πλαγιά και αυτή αρχίζει να κατρακυλάει. Και όσο κατρακυλάει, τόσο μαζεύει χιόνι. Και μαζεύει κι άλλο χιόνι. Κι άλλο. Κι όλο μεγαλώνει αυτή η μπάλα. Κι όλο γίνεται και μεγαλύτερη. Και μαζεύει και κολλάει πάνω της εργαζόμενους, ανέργους, νοικοκυρές, φοιτητές, αγρότες. Και φυσικά είναι και αλληλεγγύη, που φροντίζει να μην χτυπήσει πουθενά και σπάσει. Να φτάσει στο τέλος της πλαγιάς αλόβητη και να έχει γίνει μεγάλη σαν τη γη. Τότε, συνάδελφοι και συναγωνιστές, και μόνο τότε μπορούμε να πούμε πως νικήσαμε.